Γεια σας φίλοι μου, εύχομαι να είστε καλά, να σας βρίσκω καλά στην υγεία σας. Στο σημερινό βίντεο θα μιλήσουμε για τους 10 εχθρούς των καναρινιών. Είναι περισσότεροι εχθροί, αλλά θα επικεντρωθούμε σε αυτούς τους 10 τους γνωστούς και οι πιο βασικοί. Όπως ξέρουμε, η φύση δίνει το δικαίωμα σε κάθε ζωντανό οργανισμό να επιβιώνει. Έτσι, κάθε ζώο το οποίο είναι πιο ισχυρό από το άλλο θα το επιτεθεί για να επιβιώσει, θα το φάει δηλαδή. Το ίδιο συμβαίνει και με τα αρπακτικά και οποιοδήποτε άλλο ζώο, ακόμα και ερπετό, το οποίο δεν μπορεί να αντισταθεί σε έναν μεζέ. Έτσι. Και αυτός ο μεζές είναι το καναρίνι μας ή το άγριό μας. Βρίσκει την ευκαιρία, επιτίθεται από τη φύση του πάντα, δικαιολογημένα και προσπαθεί να ζήσει, να φάει, να επιβιώσει. Έτσι είναι η φύση, έτσι είναι ο κύκλος της ζωής. Δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι διαφορετικό. Όπως έχω πει και σε παλιότερα βίντεο, το μόνο που μπορούμε να κάνουμε είναι να τα προφυλάξουμε εμείς οι ίδιοι. Τα πουλιά μας, γιατί τα αγαπάμε. Και έτσι πρέπει. Είμαστε υποχρεωμένοι. Πάμε λοιπόν να δούμε αυτούς τους 10 εχθρούς των πουλιών μας. Πρώτος, νούμερο 1 και μεγαλύτερος εχθρός των πουλιών είμαστε εμείς οι ίδιοι οι άνθρωποι. Θα έχετε προσέξει ότι από δικιά μας αμέλεια έχουν χαθεί πολύ περισσότερα πουλιά από ό,τι από κάποιο αρπακτικό. Συμφωνείτε? Έχω άδικο? Όχι. Όταν δεν τα περιποιούμαστε, δεν τα ταΐζουμε σωστά, δεν τα αφήνουμε ελεύθερα να πετάξουν, να ξεμουδιάσουν, δεν καθαρίζουμε τα κλουβιά τους, δεν προσέχουμε δηλαδή την υγιεινή των πουλιών, επόμενο είναι να χάσουμε καναρίνια. Ενώ με τα αρπακτικά οι πιθανότητες είναι πολύ πιο λίγες. Άρα, νούμερο 1 κίνδυνος για τα πουλιά, ο άνθρωπος. Επόμενος εχθρός, ο αετός, Ίγκλ. Δεν θα δώσουμε πολύ βάση στον αετό. Ο αετός δεν θα καταδεχτεί να χτυπήσει ένα καναρίνι, γιατί λόγω του όγκου του, φανταστείτε ότι όταν τα φτερά του, το άνοιγμά τους είναι 1,5 με 2 μέτρα, τι να χορτάσει από ένα καναρίνι? Να κάνει επίθεση ομαδική, να τα χτυπήσει όλα? Είναι πολύ σπάνιο. Δεν φοβόμαστε τους αετούς τόσο. Αν θα χτυπήσει όταν θα είναι πάρα πολύ πεινασμένος και όταν θα βρει άπλα, στην ύπαιθρο δηλαδή. Καλά, εννοείται ότι δεν θα χτυπήσει ποτέ στην πόλη ο αετός. Κάποια είδη αετού παρεπλήσια μπορεί να χτυπήσουν πολύ πιο εύκολα, αλλά ο καθαρός αετός είναι πάρα πολύ σπάνιο να χτυπήσει, μόνο άμα θα είναι πάρα πολύ πεινασμένος και δει ότι έχει εύκολο στόχο για να χτυπήσει. Στην ύπαιθρο κάποιο κλουβί το οποίο είναι μεγάλο και φιλοξενεί πουλιά στα οποία μπορεί δίπλα να υπάρχει και ένα περιστέρι πιο μεγαλόσωμο, εκεί μπορεί να έρθει να κάνει τη ζημιά. Δεν τον φοβόμαστε όμως τόσο πολύ τον αετό. Είναι και ωραίο, περήφανο πουλί. Μπορεί στον αετό να μην χρειαστεί να δώσουμε τόσο βάση και τόσο προσοχή, αλλά στον επόμενο εχθρό, ο οποίος είναι το γεράκι και το σαΐνι και όλα τα περιφερή είδη αυτών των αρπακτικών, εκεί πρέπει να δώσουμε πάρα πολύ μεγάλη προσοχή, γιατί είναι ο νούμερο 1 μάλλον κίνδυνος για τα πουλιά μας. Το έχετε διαπιστώσει πάρα πολλοί από εσάς, έτσι δεν είναι? Και εγώ, από χτυπήματα τέτοιων αρπακτικών, από επιθέσεις. Το γεράκι έχει καλή όραση, καλή ακοή και είναι και έξυπνο. Δεν θα χτυπήσει απότομα, χωρίς σκέψη, εκτός άμα είναι πεινασμένο. Άμα είναι πεινασμένο και πετάει από πάνω και δει ότι έχουμε πρόσβαση σε αυτό το κλουβί, τότε θα χτυπήσει. Συνήθως όμως κάνει μια μελέτη. Προμελετάει από πριν, κάνει ένα GPS στο μυαλό του, μια χαρτογράφηση, βλέπει τις κινήσεις, αν θα βγει κάποιος στο μπαλκόνι, κάποιος άνθρωπος, αν βγαίνει συχνά ή όχι, μέχρι και το αν θα έχει ανοιχτή την μπαλκονόπορτα ή θα την έχει κλειστή. Προσέξτε, είναι πονηρόπουλοι, πανέξυπνο, και το σαΐνι και το γεράκι.
έχει την ιδιότητα από πριν να πάει να σταθεί σε ένα μέρος να κατασκοπεύει και να βγάλει μια τσιρίδα παράξενη η οποία θα καθυλώσει το καναρίνι. Με το που θα ακούσει το καναρίνι ή ο φλόρος ή η καρδερίνα αυτό το τσίριγμα το ειδικό που κάνει το γεράκι, από το φόβο του, από την περιέργειά του, θα μείνει σταθερό, θα κοκαλώσει, θα παγώσει. Σου λέει τι γίνεται τώρα, θα μείνει έτσι παγωτό. Τότε θα βρει την ευκαιρία ο γέρακας και θα ορμήσει, θα χτυπήσει. Το γεράκι συνήθως χτυπάει ευθεία. Είδε δηλαδή κλουβί, έχει μελετήσει, θα πάει ευθεία, θα πάει πάνω στο κλουβί ή πλάγια στο κλουβί με τα φτερά του. Όπως έχω πει πολλές φορές, θα το τρομάξει, θα πηγαίνει πέρα δόθε το πουλί. Αν το προλάβει μαρμαρωμένο, όπως είπα πριν, θα είναι πάρα πολύ ευκολία. Αλλιώς θα παιδευτεί πόσο? Μερικά δευτερόλεπτα. Όπως και στο βίντεο που είδαμε με το Κυρκινέζι. Είδατε, μέσα σε μισό λεπτό το άραπαξ έκανε τη δουλειά του. Δεν μπορεί να διαφύγει το καναρίνι. Θα πάει από εδώ, θα πάει από εκεί. Σε κάποια φάση θα το τρομάξει, θα κουραστεί, θα φοβηθεί, θα χώσει μέσα τις νιχάρες του, τις δαχτυλάρες του το γεράκι, θα το αρπάξει και από εκεί και πέρα θα το καταβροχθήσει. Είτε θα το φάει εκεί την ώρα επιτόπου, αν σφινώσει μπορεί να φάει το σώμα του και το κεφάλι του να το βρείτε πεταμένο είτε στο κλουβί είτε κάτω στο πάτωμα, ή αν το κλουβί δεν είναι τόσο δυνατό μπορεί να το βγάλει ολόκληρο, να πάει στο μέρος που γουστάρει και να κάνει το λουκούλιο γεύμα του με τα πουλιά μας. Αυτά για το γεράκι. Πάμε τώρα να δούμε και τον επόμενο εχθρό. Επόμενος εχθρός των καναρινιών μας, ποιο άλλο? Η καρακάξα. Το μόνο καλό, παιδιά, που έχει η καρακάξα είναι ότι είναι μαυρόασπρη και έχει παοξίδικα χρώματα. Κατά τα άλλα είναι ένα αντιπαθέστατο πουλί, επειδή τώρα είναι τα καναρίνια μας. Όχι, είναι πανέμορφο πουλί, παιδιά, πολύ ωραίο πουλί, όμορφο, δεν έχει όμως φωνή, έτσι, κρά, εντάξει. Είναι όμως πανέξυπνο. Αν το γεράκι το σαΐνι είναι μια φορά έξυπνα, η καρακάξα είναι 5 φορές έξυπνη, παμπώνηρη, σαν την Αλεπού. Η καρακάξα θα κάνει σχέδιο, θα κάνει μια μελέτη, θα κάνει μια έρευνα πρωτού χτυπήσει. Θα συνεργαστεί είτε με μια μικρή αγέλη από καρακάξες είτε ζευγάρι. Μεγάλη προσοχή θέλει όταν είναι είτε στα αυγά είτε έχει γεννήσει μικρά η θηλυκιά η καρακάξα. Θα συνεργαστεί με τον αρσενικό, θα καθίσει σε ένα σημείο που μπορεί να κάνει όμορφα τσίλιες, θα δει την κίνηση, ανοιχτά παράθυρα, ανοιχτές πόρτες, αν μπαίνουν-βγαίνουν άνθρωποι στο μπαλκόνι. Μόλις βρει την ευκαιρία με την πονηριά της θα δώσει σύνθημα στον αρσενικό. Ο αρσενικός θα ορμήσει με τον ίδιο τρόπο που χτυπάνε όλα τα αρπακτικά, θα πάει στο κλουβί, θα κάνει τα... Έκανα έτσι και τρόμαξε και ο Άγγος, φανταστείτε το καναρίνι πως θα τρομάξει. Θα κάνει έτσι με τα φτερά του, θα πάει πέρα δόθε το αρσενικό, το καναρίνι, συγγνώμη, θα βρει την ευκαιρία και μεγάλο μυτερό ράμφος, θα το αρπάξει, θα το φάει και πάει το πουλάκι μας. Θέλει μεγάλη προσοχή η καρακάξα. Η καρακάξα μπορεί να χτυπήσει και σε κουνέλι και σε γάτα. Μέχρι και σε γάτες έχουν χτυπήσει, σε περιστέρια και τα γεράκια και τα σανιά. Σε περιστέρια, προσοχή και στους περιστεράδες λοιπόν, όχι μόνο σε εμάς τους πουλιατζίδες. Μεγάλη προσοχή. Η καρακάξα συνήθως θα χτυπήσει βράδυ, παιδιά. Και άμα δει ότι έχει βροχή, έχει αέρα, έτσι, τέτοια πράγματα, αστροπελέκια και αυτά που κάνουν θόρυβο, είναι η καλύτερη της. Όπως και το επόμενο αρπακτικό που πάμε να δούμε αμέσως ποιο είναι. Πάμε τώρα και στον επόμενο εχθρό μας, το οποίο είναι το Κυρκινέζι, γερακοειδή και αυτό, το καφέ με τις άσπρες μπούλες, αυτό που σας ανέβασα τις προάλλες με τον τύπο που είχε την κάμερα ασφαλείας, εκείνο ήταν Κυρκινέζι, χτύπησε το Κυρκινέζι, δεν χρειάζεται να πω τίποτα, είδατε το βίντεο, είδατε πως χτυπάει, όπως χτυπάει και το γεράκι, όπως χτυπάει και το σαΐνι, με τον ίδιο ακριβώς τρόπο. Πανέξυπνα και αυτά, πονηρά, σαρκοβόρα, αιμοβόρα. Είδατε το βίντεο, το τσακίζει, δεν καταλαβαίνει τίποτα. Με τα φτερά του και αυτό, με το
Με τα νύχια του, μέσα τα πόδια του, θα τα χώσει, θα το φάει. Θα το πάρει είτε εκεί που θέλει να το φάει, είτε θα το φάει και εκεί μπροστά, στο κλουβί. Δεν καταλαβαίνει τίποτα. Αρκεί να έχει ησυχία. Να μην έχει άνθρωπο εκεί και να μην έχει κάποιο πλέγμα προφύλαξης. Γι' αυτό πρέπει πάντα να βάζουμε πλέγμα προφύλαξης. Το βίντεο που βλέπετε από πίσω είναι του φίλου μου του Mr. Ino, από εκεί το δανείστηκα. Να ξέρεις, φίλου μου, να είστε καλά. Να είστε καλά. Κάντε του και μια γραφή. Έχει πολύ ωραίο κανάλι με πουλιά, με ενιδρία κτλ. Νομίζω Mr. Ino λέγεται. Θα το γράψω και από κάτω βέβαια. Αυτά και για το Κυρκινέζι. Και πάμε στον επόμενο εχθρό. Πάμε λοιπόν στη σοφή μας και καλή μας κουκουβάγια. Και στην κουκουβάγια και στον μπούφο. Ίδια είναι τα χτυπήματά τους περίπου. Συνήθως, όχι συνήθως, σχεδόν πάντα χτυπάνε βράδυ. Όταν θα πεινάνε πάρα πολύ και δουν ότι έχει ησυχία εκεί που θα χτυπήσουν, υπάρχουν περιπτώσεις που χτυπάνε και με το φως του ήλιου. Αλλά σχεδόν πάντα χτυπάνε βράδυ. Ο μπούφος, η κουκουβάγια μάλλον, μπορεί να χτυπήσει και μόνη της. Ο μπούφος συνήθως χτυπάει ζευγάρι και αυτό. Ή 2-3 μαζί, 4 μπούφοι μαζί. Μπούφος, όνομα και πράγμα. Όταν όμως είναι να μας τσακίσει τα καναρίνια, εκεί είναι έξυπνος, δεν είναι μπούφος. Ίδια διαδικασία, πιο μικρό ράμφος, γυριστό, δεν μπορεί να το αρπάξει το πουλί, αλλά έχει πολύ δυνατά και μακριά δάχτυλα. Εκεί βασίζεται. Τα χώνει μέσα, εφόσον τρομάξει με τα φτερά του, χώνει μέσα τα πλοκάμια του, τις ποδάρες του, το βγάζει έξω, το φέρνει κοντά και το τρώει είτε στο κάγκελο, είτε θα το πάρει και θα το φάει εκεί που γουστάρει αυτό. Θέλουν προσοχή και οι κουκουβάγες. Και στην πόλη χτυπάνε οι κουκουβάγες. Υπάρχουν κουκουβάγες, παιδιά. Ειδικά άμα είμαστε λίγο στα περίχωρα της πόλης, ναι. Στην επαρχία αρκετές κουκουβάγες. Όταν ακούτε δηλαδή εκείνο το κάπου κοντά σας, καλό είναι να βάλετε τα πουλάκια σας μέσα, γιατί μπορεί να το έχει μελετήσει και να θέλει να χτυπήσει και να μας φάει τα ωραία καναρινάκια μας και μετά έτσι να τρελαθούμε, να χαζέψουμε από την τρέλα, να πούμε, τα καναρίνια μας. Επόμενος αγαπημένος εχθρός, οι γατούλες. Και οι γατούλες θα χτυπήσουνε. Δύο περιπτώσεις. Η μία είναι να χτυπήσει, να κάνει ζημιά και να φάει το πουλί, και η δεύτερη είναι απλά να το τρομάξει. Με αποτέλεσμα να χάσει τη φωνή του το πουλί, να στρεσαριστεί και πολλές φορές από το φόβο του να πεθάνει κιόλα. Πάρα πολλοί από εμάς έχουμε γάτες στα σπίτια μας, πολλοί από τους οποίους, επειδή βλέπουν και ξέρουν τη γάτα τους, έχουν την εντύπωση ότι δεν θα μπορεί να χτυπήσει, ότι δεν υπάρχει περίπτωση να χτυπήσει. Αν θα τύχει να λείπουν από το σπίτι και να είναι η γάτα στο μπαλκόνι με το πουλί και έχει μια εύκολη προσβασιμότητα προς το κλουβί, δεν είναι δηλαδή πολύ ψηλά, η γάτα θα βρει τρόπο να ανεβεί, να παίξει με τα χέρια της. Μπορεί να θέλει να παίξει και όχι να το φάει, έτσι. Πολλές φορές κάθεται και το παρατηράει. Της άρεσε που το κοιτάει έτσι. Έτσι. Υπάρχει περίπτωση να μην το πειράξει, απλά μόνο το παίζει. Ή μπορεί να παίξει, όπως είπα, με τα χέρια του και πάνω στον πανικό της είτε να το γρατζουνίσει, είτε να σοκαριστεί, να στρεσαριστεί το πουλί και να πεθάνει. Θέλουν προσοχή λοιπόν και οι γάτες. Δεν τις βασιζόμαστε τόσο πολύ, όσο και αν τα ξέρουμε τα ζώα μας καλά και απ' έξω. Θέλει κάποια προσοχή. Το πουλί, αν έχει εξοικειωθεί με τη γάτα, είναι πολύ καιρό μαζί και βγαίνει η γάτα έξω και βλέπει ότι δεν το πειράζει, δεν έχει πρόβλημα το πουλί, δεν το φοβάται. Δεν τη φοβάται τη γάτα. Αν όμως παρουσιαστεί μια καινούρια γάτα στο σπίτι, εκεί θα έχει κάποιο πρόβλημα το καναρίνι. Στην αρχή θα το κοιτάει παράξενα. Έχει το ένστικτο του φόβου μέσα. Με τον καιρό όμως, άμα θα δει ότι η γάτα δεν το πειράζει, θα ερεμήσει και το πουλί. Δεν πάει όμως αυτό να μας λέει ότι δεν πρέπει να προσέχουμε και τις γάτες, έτσι. Εμένα στην αποθήκη με κάνουν πολύ μεγάλη ζημιά οι γάτες. Άρα χτυπάνε και οι γάτες και θέλουν προσοχή. Τη σκητάλη παίρνει τώρα το φίδι. Το είδατε το βιντεάκι το χθεσινό, έτσι. Πώς μπήκε μέσα στη σίτα και προσπαθούσε να μπει μέσα να χωθεί, να κατασπαράξει αυγά και πουλιά ταυτόχρονα. Και το φίδι θέλει προσοχή όπως το ποντίκι.
το χτύπημα του φιδιού είναι όπως του ποντικού. Θα τρυπώσει, θα προσπαθήσει να βρει μια τρύπα, έτσι. Θα μαζέψει το σώμα του το φίδι, θα το μαζέψει, θα το μικρύνει, θα το λεπταίνει και θα μπει άνετα από μια τρυπούλα. Άμα είναι κοτετσόσφυρμα, χωράει για πλάκα μέσα. Θα μπει μέσα, το φίδι χτυπάει και μέρα και βράδυ. Θα μπει μέσα, θα χτυπήσει τα αυγά, το βράδυ μπορεί να μπει αθόρυβα, χωρίς να το πάρουν χαμπάρι, την ώρα που κοιμάται το καναρίνι να ανεβεί, να το αρπάξει, να το φάει, αναλόγως και το τι φίδι είναι και τι μέγεθος έχει, και αν δεν χορτάσει θα χτυπήσει και άλλο. Το βίντεο που βλέπετε πίσω το έχω κλέψει, έτσι, εντός εισαγωγικών, από ένα παλικάρι που το ανέβασε, και θα δείτε σε μια φάση ότι προσπαθεί να βγει από το κλουβί, δεν μπορεί να βγει όμως, γιατί εκεί που είναι το στομάχι του, δηλαδή αν πούμε ότι το φίδι είναι το κεφάλι του εδώ και η ουρά του εδώ, το στομάχι του είναι κάπου σε αυτό το σημείο, λίγο πριν το τέλος. Άμα δείτε το βίντεο τώρα, εγώ δεν το βλέπω βέβαια, έτσι, θα δείτε ότι προσπαθεί να βγει, αλλά σε κάποια φάση φρακάρει, γιατί δεν έχει χωνέψει ακόμα το καναρίνι και είναι φουσκωμένο. Προσέξτε το βίντεο πίσω μου, στο green screen, και θα το καταλάβετε. Άρα θέλουν προσοχή και τα φίδια. Εμείς στην πόλη δεν έχουμε πρόβλημα ιδιαίτερο, σχεδόν καθόλου θα έλεγα. Στην επαρχία όμως, μεγάλο πρόβλημα, ειδικά για αυτούς που έχουν μεγάλες κλούβες, οι οποίες δεν είναι κρεμασμένες και είναι στη γη, πατάνε στη γη. Αλλά και κρεμασμένες να τις έχεις, το φίδι άνετα θα βρει τρόπο να σκαρφαλώσει τον τοίχο, άμα είναι και έχει λίγο γρέζο ο τοίχος, σκαρφαλώνει άνετα, μπαίνει μέσα και κάνει τη δουλειά του. Και μέρα και νύχτα το φίδι. Το προσέχουμε. Επόμενο αρπακτικό, το ποντίκι. Να πιούμε και λίγο καφέ ρε παιδιά. Μαλλιάσει η γλώσσα μου. Το ποντικάκι, ο αρουραίος. Ο αρουραίος, επειδή είναι μεγαλύτερο σε όγκο, χτυπάει πιο δύσκολα. Συνήθως θα χτυπήσει περιστέρια και τέτοια πράγματα. Το ποντικάκι όμως, το οποίο έχει μια φοβερή ελαστικότητα στο σώμα του, σαν το φίδι, μπορεί να μικρύνει, να μακρύνει, να γίνει σαν ζελέ και να χωθεί άνετα από κοτετσόσυρμα το ποντικάκι. Και μεγάλο να είναι σε μέγεθος, θα βρει τον τρόπο να χωθεί παιδιά. Έτσι, μπαίνει μέσα και κάνει τη δουλειά του. Το ποντίκι συνήθως θα χτυπήσει το βράδυ. Για ποιο λόγο? Άμα θέλει να φάει μόνο αυγά, μπορεί να χτυπήσει και τη μέρα, το απόγευμα, να μπει μέσα, να ανεβεί, να τρομάξει το θηλυκό που κλωσάει, να φύγει, να περιφέρεται πέρα δόδες στο κλουβί μαζί με τα άλλα τα καναρίνια, να πάει με την ησυχία του και να ασχοληθεί με τα αυγά, να φάει τα αυγά. Άμα θέλει να φάει και πουλί, θα χτυπήσει βράδυ. Προσέξτε. Θα μπει μέσα, θα βρει την τρυπούλα το ποντίκι, θα σκαρφαλώσει σιγά σιγά, το αρσενικό λέμε ότι είναι στο κλαδάκι και κοιμάται, θα πάει, δεν θα ορμήσει πάνω του ή θα τρομάξει το πουλί, θα φύγει, θα το καταλάβει, θα ξεκινήσει από το πόδι του, θα αρπάξει το πόδι του και θα αρχίσει να τρώει. Το καναρίνι θα ξυπνήσει, θα κρέμεται, το ποντίκι θα του τρώει το πόδι, το καναρίνι πανικοβλημένο δεν θα μπορεί να κάνει κάτι και θα του φάει, θα ξεκινήσει από το πόδι. Αν σε περίπτωση δεν βρει αυγά μέσα. Γι' αυτό θα χτυπήσει βράδυ. Και μπορεί να κλωσάει θηλυκιά, να μπει πάλι το ποντίκι σιγά σιγά, να πάει στη φωλιά και να χτυπήσει το θηλυκό. Θα φάει το πόδι. Όπως μου φάγε και εμένα το φλωροκάναρο, το ποντίκι, γιατί βρήκα ποντικοκούραδα κάτω. Και μετά έτυχε να μπει το σαΐνι μέσα στην αποθήκη, που έχω ανεβάσει παλιότερο βίντεο, και νόμιζα ότι τελικά το γεράκι, αλλά εξηγείται δεν είμαστε τώρα για τηλέφωνα. Πώς εξηγείται? Εξηγείται γιατί βρήκα ποντικοκούραδα κάτω. Και πήγε το μυαλό μου ότι έφαγε το ποντίκι, το πόδι του φλωροκάναρου. Άρα θέλει προσοχή και το ποντίκι. Κυρίως στην ύπαιθρο, στην επαρχία. Στις πόλεις δεν έχουμε τόσο πολύ μεγάλο κίνδυνο, αλλά άμα έχουμε μια αποθήκη που είναι λίγο έξω από την πόλη και έχει βρωμιές, έχει υγρασία, έτσι, έχει ησυχία,
Έχει και παλιό πράγματα μέσα, ντουλάπες και τέτοια πράγματα, ούτως ώστε να κρύβεται το ποντίκι, να έχει και τροφές. Εκεί θα χτυπήσει. Σε ένα μπαλκόνι που είναι στο ισόγειο, να το πω έτσι, είναι πάρα πολύ δύσκολο να χτυπήσει. Εκτός αν έχει αρκετή ησυχία, πεινάει πολύ το ποντίκι και θα κάνει τη δουλειά του. Θα ανεβεί, μπορεί να σκαρφαλώσει και από τον τοίχο ακόμα. Τουκου, να σκαρφαλώσει, να πιαστεί από το κλουβί, να χωθεί μέσα και να κάνει τη δουλειά του. Άρα προσέχουμε και τα ποντικάκια. Και τελευταίο και καταεδρωμένο, ποιο λέτε παιδιά, το έβαλα και αυτό στη λίστα, θα σας φανεί παράξενο, εγώ το θεωρώ εχθρό, είναι το κουνούπι. Τι ζημιά μπορεί να κάνει, κύριε Γιάννη, το κουνούπι στο ένα τόσο κουνουπάκι σε ένα τόσο καναρίνι? Μπορεί, δεν θα το φάει, δεν λέμε ότι θα το φάει, αλλά μπορεί να το τσιμπήσει, να είναι μολυσμένο το κουνούπι και τσουπ, να παρουσιαστεί ευλογιά, να δυνατήσει το νοσοποιητικό σύστημα του καναρινιού, από το τσίμπημα, να πάμε στην ευλογιά και από εκεί και πέρα, μετά από λίγο καιρό, αν δεν προσέξουμε, να χάσουμε το πουλί μας. Άρα είναι εχθρός. Είναι δυνατό να μην είναι εχθρός. Προσέχουμε και τα κουνούπια. Θα μου πεις τι να κάνουμε. Να μην τα βγάζουμε έξω το καλοκαίρι, να τα έχουμε μέσα να σκάσουνε? Και μέσα μπαίνουν κουνούπια. Σφίγγες και αυτά δεν έχουν πρόβλημα. Το κουνούπι είναι εχθρός. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Έβαλα το γεράκι μαζί με το κυρκινέζι και το σαΐνι στην ίδια κατηγορία πάνω κάτω. Ο αετός εντάξει ξεφεύγει. Βάλαμε γάτα, ο σκύλος δεν έχει φόβο. Βάλαμε γάτα, ποντίκι, φίδι, κυρκινέζι, κουκουβάγια, κουνούπι. Άμα έχω ξεχάσει κάτι, παιδιά, βασικό, κάποιον βασικό εχθρό των πουλιών, από συνήθεια λέω των καναρινιών, έτσι, είναι εχθροί και των άγριων πουλιών. Απλά, ξέρετε τώρα, από συνήθεια λέω καναρίνια. Περιλαμβάνει όμως όλα η λέξη καναρίνια. Το καταλαβαίνετε, πιστεύω. Όποιοι λοιπόν νομίζετε ότι υπάρχει και κάποιος εχθρός που τον έχω ξεχάσει, γράψτε στα σχόλια, γιατί μπορεί, είδατε, να, η νυφίτσα, το κουνάβι, γιατί παράξενο είναι να χτυπήσει. Άμα είναι μια μεγάλη κλούβα, να βρει έναν τρόπο να χωθεί ή να τα τρομάξει. Να το, είδατε, το θυμήθηκα. Γράψτε λοιπόν στα σχόλιά σας, παιδιά. Αυτό ήταν το βίντεο. Πιστεύω να σας άρεσε, συγγνώμη. Μιλάω, παιδιά, γύρω στις 2 ώρες για αυτό το βίντεο. Έτσι. Δεν είναι έτσι εύκολα. Μην νομίζετε, να κάνω το green screen, να κατεβάσω το υλικό, τις φωτογραφίες. Για να σκεφτώ τι θα πω, δεν σκέφτομαι, παιδιά. Ανοίγω την κάμερα όπως έχω πει και λέω. Μου έρχονται και λέω. Ποτέ δεν θα γράψω κείμενο, ποτέ δεν θα σχεδιάσω τίποτα. Θα τα πω έτσι. Λαϊκά. Για να γουστάρουμε. Λοιπόν, να είστε καλά, να είστε γεροί. Φιλάκια.